Δωρίτα, τηλέφωνο! Ναι, έλα βρε μάμα. Ζή! Τι έγινε, τι κάνετε, κουνηθήκατε χθες βράδυ? Δεν σ' ακούω, Ντορίτα μου, περίμενε μισό λεπτό, περίμενε. Δεν σ' ακούω, Παναγιά μου, μας καταλάβανε. Γιατί τι είπανε? Με ρώτησαν κουνιά μου χτες το βράδυ. Ο Χριστός και η Παναγία ραντάρα έχουνε. Θα λιποτιμήσω τώρα, θα λιποτιμήσω. Ναι, έλα Ντοριτάκι μου, σε πεθύμησα βρε παλιοκόριτσο. Σεισμός, πού? Στη Ρόδο. Άστα Ντορίτα μου, πήγαμε και ήρθαμε. Τι να σου πω, ακόμα κουνιέμαι. Θύματα, εκεί τι λένε? Καλέ, όχι τίποτα, ούτε που το καταλάβαμε. Ναι, σιγά τη δόνηση. Έχω ζήσει εγώ δονήσει. Ξέρεις εσύ τώρα να μην τα συζητάμε. Λοιπόν, άντε το ρητάκι μου σ' αφήνω, γιατί τελειώνει και η κάρτα. Γεια. Στο τακτοποίησα. Πάμε κάπου να λιποθυμήσω. Τρέχα απέναντι.